σκεφτήκαμε να κάνουμε μια ιδιαίτερη συζήτηση, γιατί το θέμα δεν είναι τόσο προσεγγίσιμο, θα έλεγα, στην ευρεία μάζα, το όχι μόνο τηλεοπτικά αλλά και γενικότερα στο Πίμνιο, και θέλει μια προσοχή ώστε να μην απ' τη μία γίνουμε ακαδημαϊκοί στο λόγο μας, απ' την άλλη όμως να μην απλοποιήσουμε και τα πράγματα. Γι' αυτό είναι μεν δύσκολη, αλλά νομίζω ότι εμπεριέχει αρκετό ενδιαφέρον η συζήτηση. Έτσι λοιπόν, πρώτη και βασική ερώτηση είναι ποια η σχέση ορθοδοξίας και εξυγχρονισμού, όπως ακριβώς είναι ο τίτλος του βιβλίου, αφού όμως νομίζω χρειάζεται να προσδιορίσουμε τον τελευταίο όρο, τον εξυγχρονισμό. Ναι, κύριε Κούρτη, πρέπει πράγματι να προσπαθήσουμε να προσδιορίσουμε τον όρο εξυγχρονισμός, πράγμα που δεν είναι τόσο απλό όσο φαίνεται, παρόλο που είναι ένας τεχνικός όρος που ουσιαστικά χρησιμοποιείται σήμερα από πάρα πολλά στόματα, ακόμα από τους πολιτικούς μας, ότι πρέπει να σπεύσουμε, να δράμουμε, να τρέξουμε, ούτως ώστε να εξυγχρονιστούμε. Πρέπει να σημειώσουμε ότι για πολλούς λαούς, ειδικά λαούς που είναι σε ανάπτυξη, ο όρος εξυγχρονισμός σημαίνει σαφώς εκδυτικισμό. Ουσιαστικά πρόκειται δηλαδή για την ένταξή τους σε ένα συγκεκριμένο πρότυπο σχέσεων με την ιστορία και το κράτος και με την οικονομία και με όλα τα πράγματα και με την, έτσι. Παρά τα αυτά όμως, το να ορίσουμε τον εξυγχρονισμό δεν είναι τόσο απλό όσο εκ πρώτης όψεως φαίνεται. Θα έλεγα ότι ο εξυγχρονισμός στη σημερινή του μορφή είναι αποτέλεσμα μιας μακράς εξελίξεως. Είναι αυτό το οποίο θα λέγαμε κοσμίκευση, που και αυτό θέλει έναν ορισμό. Είναι η διαδικασία μέσω της οποίας ο άνθρωπος μέσα στη διάρκεια των αιώνων, ο δυτικός άνθρωπος, εγκαταστάθηκε αυτονόητα μέσα στην ιστορία ως μοναδική διάσταση της δικής του, της υπάρξεώς του. Έτσι. Και ο Θεός και τα μετά την ιστορία και τα μετά το θάνατο έγιναν ουσιαστικά πραγματικότητες ενδοκόσμιας. Και θεωρήθηκε, είναι αυτό ένας τρόπος αφομοιώσεως του χριστιανισμού βεβαίως συγκεκριμένος, ο οποίος έλαβε χώρα κυρίως στη Δύση. Θεωρήθηκε ότι η αλήθεια του ανθρώπου μπορεί να συμβεί μέσα στον χώρο της ιστορίας και μόνο. Από εκεί και πέρα η ιστορία αρχίζει να αποθεώνεται. Αρχίζει μια επιτάχυνση μέσα στην ιστορία να πετύχουμε τα πάντα. Να πετύχουμε την τέλεια δημοκρατία, να πετύχουμε την τέλεια γνώση, να πετύχουμε την τέλεια αισθητική, να πετύχουμε την τέλεια σε όλους τους τομείς απόδοση του ανθρώπου. Εδώ αυτή η επιταχυνόμενη προσήλωση στο ιδεώδες αυτό το ενδοϊστορικό κλπ, το μέσα στην ιστορία βρισκόμενο, σαφώς παράγει το φαινόμενο του εξυγχρονισμού. Εξυγχρονισμός δεν είναι αυτό που λέμε νεωτερικότητα ή μετανεωτερικότητα. Αυτές είναι οι ιστορικές φάσεις του εξυγχρονισμού. Ο εξυγχρονισμός είναι ένα φαινόμενο που αρχίζει πάρα πολλά χρόνια πριν. Είναι ευδιάκριτο, για παράδειγμα, ήδη στην εποχή του Ντεκάρτ. Είναι ευδιάκριτο στην εποχή του ρομαντισμού. Ο ρομαντισμός που σήμερα θεωρείται ως μια τάση συναισθηματικής επιστροφής. Είναι ουσιαστικά στη ρίζα του το αντίθετο. Είναι μια απόσπαση από το παρόν για χάρη του διαρκώς νεωτέρου που έρχεται πάντα και είναι στο μέλλον. Αυτή η έκσταση, η έξοδος προς το μέλλον, όπου έρχεται και έρχεται θορυβωδός και το οποίο θα είναι ρηξικέλευτο και το οποίο θα είναι εντελώς καινούριο και το οποίο θα θυμίζει σε τίποτα το παρελθόν. Όλη αυτή η μυθολογία του μέλλοντος εν ολίγης είναι ο εξυγχρονισμός. Και με τον τρόπο αυτό λέμε ότι ο εξυγχρονισμός είναι κάτι το οποίο είναι σαφώς γόνιμο και σαφώς επικίνδυνο επίσης, με την έννοια ότι πρέπει να ορίσουμε κάποιους τρόπους προσέγγισης του φαινομένου του εξυγχρονισμού. Βέβαια, αν εντάξουμε τη χώρα μας σε αυτή τη διαδικασία τάσης εξυγχρονισμού που αφορά το κοινωνικό ή το πολιτικό επίπεδο, θα λέγαμε ότι εκεί συμβαίνει κάτι. Αλλά ποια η σχέση με την Ορθοδοξία εν τέλει? Γιατί μιλήσατε για τέλεια, προσπάθεια τελειοποίησης κάποιων παραγόντων. Ναι. Τελικά υπάρχει και προσπάθεια τελειοποίησης της θρησκείας μέσα σε αυτόν τον εξυγχρονισμό. Πριν πούμε ίσως αυτό, μήπως πρέπει να πούμε ότι η Ορθοδοξία, η Ορθόδοξη Εκκλησία, όπως και άλλες εκκλησίες, οι οποίες μετέχουν στο σημερινό γίγνεσθε, τα μέλη τους μετέχουν, προσπαθούν να παρακολουθήσουν και να διαλεχθούν με τον εξυγχρονισμό. Διότι αυτές ανήκουν στην παράδοση. Έτσι δεν είναι? Και ο καθολικισμός και ο προτεσταντισμός στις πολλές του παραφιάδες και η Ορθοδοξία είναι σαφώς, όπως άλλες θρησκείες σε άλλα κράτη, αλλά τώρα μιλάμε για δυτικά κράτη ουσιαστικά, προσπαθούν να παρακολουθήσουν το εξυγχρονιστικό φαινόμενο και να διαλεχθούν μαζί του. Και εδώ στο σημείο αυτό θέλει πάρα πολύ προσοχή, διότι υπάρχουν μια σειρά από θαυμάσια βιβλία
εκδεδομένα στη Δύση, όχι στην Ελλάδα, που έχουν παρατηρήσει στο σημείο αυτό, αν και αυτό έχει ξεκινήσει τουλάχιστον τη δεκαετία του 60 η συζήτηση με τον Μαρκούζε συγκεκριμένα, το μεγάλο αυτό αριστερό φιλόσοφο. Ποιο δηλαδή? Το ότι ο εξυγχρονισμός, αν αφαιθεί μόνος του να καλπάσει, χωρίς κανένα διάλογο με καμιά παράδοση, κινδυνεύει να είναι ο νέος ολοκληρωτισμός. Όταν σας λέει κάποιος ότι πρέπει να τρέξετε και για να τρέξετε πρέπει να βγάλετε τα ρούχα σας και να αφήσετε το σπίτι σας και να αφήσετε έτσι τον παππού σας και τη γιαγιά σας πίσω, έτσι δεν είναι? Και να αφήσετε πίσω τα πάντα όσα δυσκολεύουν το τρέξιμο για να φτάσετε πού? Να φτάσετε σε αυτό το ιδεώδες μέλλον, το μυθικό μέλλον το οποίο είναι συνεχώς μπροστά και ουδέποτε μπορούμε να το φτάσουμε. Λοιπόν, τότε αφήνετε πίσω οτιδήποτε είναι πολύτιμο μέχρι τότε. Έτσι. Εδώ βρίσκεται ένας κίνδυνος τον οποίο έχουν σημειώσει πολύ σημαντικοί Ευρωπαίοι στοχαστές. Από τον Μαρκούζε μέχρι τον Λεγκόφ στις μέρες μας. Ποιος δηλαδή? Να γίνει ο εξυγχρονισμός ένα είδωλο, χάρη το οποίο θα θυσιάσουμε τα πάντα και θα μας απογυμνώσει από τα πάντα και θα γίνει ουσιαστικά η νέα μορφή ολοκληρωτισμού, παγκοσμιοποίησης, έτσι, η οποία ουσιαστικά θα μας αλώσει, διότι δεν θα έχουμε τίποτα άλλο. Όλο το ζήτημα είναι, θα υπάρξει πιθανότητα διαλόγου των παραδόσεων με τον εξυγχρονισμό, ούτως ώστε ο εξυγχρονισμός να γίνει ανθρώπινος. Να σημάνει δηλαδή ένα πραγματικό ιστορικό βήμα του όλου ανθρώπου και να μην είναι ένα κομμάτι του ανθρώπου απλώς, το οποίο αποκόπτεται και προχωρεί. Ναι. Βέβαια, ήδη με αυτή την αναφορά που κάνετε σε δυσμενείς μορφές του εξυγχρονισμού, θα έλεγα ότι θέτεται μία γραμμή διαχωριστική ανάμεσα στην παράδοση, στις θρησκείες ή στα μέχρι τώρα όσα υπήρχαν και στον εξυγχρονισμό. Άρα υπάρχει μια αντιπαλότητα ευθύς εξ αρχής. Γιατί η οποία μπορεί να γίνει σχέση κοινωνίας και επικοινωνίας. Διότι αν υπάρχει ένας συγκρουσιακός ή επιθετικός εξυγχρονισμός, όπως σήμερα συμβαίνει στο Ισλάμ. Δεν μπορούμε σήμερα να καταλάβουμε τι συμβαίνει στο Ισλάμ πολλοί από εμάς. Γιατί? Διότι αυτό το οποίο συμβαίνει είναι ουσιαστικά μια φονταμενταλιστική αντίδραση σε μια προσπάθεια βίαιου εξυγχρονισμού που έρχεται από τα πάνω. Από τους ηθήνοντες, έτσι, και από τους, ναι, οι οποίοι τελικά βέβαια, αφού παίξουν πρώτα κάποιοι από αυτούς το παιχνίδι του εξυγχρονιστή, κάποιοι άλλοι παίρνουν το παιχνίδι του δημεγέρτη των μαζών και του ανθρώπου ο οποίος υπερασπίζεται την παράδοση, εκλέγονται τελικά οι δεύτεροι. Μετά από μια φάση χρονική γίνεται ο πανζουλισμός που ξέρουμε που γίνεται σήμερα. Είναι ένας βίαιος εξυγχρονισμός αυτός που υφίσταται το Ισλάμ. Υπάρχει και ένας άλλος εξυγχρονισμός που τον λέγαμε διστακτικό εξυγχρονισμό. Είναι ο εξυγχρονισμός που δεν ξέρουμε τι πρέπει να διαλέξουμε και τι πρέπει να πάρουμε από το σημερινό εξυγχρονιστικό φαινόμενο. Είναι όπως γίνεται στα κράτη της Αφρικής σήμερα, που δεν ξέρουν τι πρέπει να κρατήσουν σε σχέση με την Δύση που είναι ο κατεξοχήν εξυγχρονιστής τους. Έτσι, και τι πρέπει να πάρουν από τον εξυγχρονισμό που τους προτείνεται σαν μέσο επιβίωσης και υπάρχει και ο ισορροπημένος εξυγχρονισμός, αυτόν που υπερασπίζεται το βιβλίο αυτό. Έτσι, τον οποίο και αυτό τον έχουμε δει, είναι όπως έγινε στο Ισραήλ, ας πούμε, στην Ιαπωνία, όπου ο διάλογος με το νέο και με το καινούριο δεν κατέστρεψε τη σχέση με το παρελθόν. Την έκαμε γόνιμη. Νομίζω το μεγάλο στίχημα για την Ορθοδοξία και για την Ελλάδα ως χώρα αναπτυσσόμενη είναι ακριβώς πώς, χωρίς να σπάσει με ό,τι είναι γόνιμο στο παρελθόν της το δεσμό, θα κερδίσει και το μέλλον. Αυτό είναι όλο το θέμα. Δηλαδή, το ζήτημα είναι πόσο ο εξυγχρονισμός μας θα είναι ισορροπημένος και ήπιος και με τον τρόπο αυτό θα έχει και σοβαρότητα. Διότι ο άλλος εξυγχρονισμός είναι ο εξυγχρονισμός του δορυφόρου, του μεταπράτη. Και βέβαια έτσι, τις συγκρούσεις αυτές τις βλέπουμε σχεδόν καθημερινά τον τελευταίο καιρό. Βεβαίως. Αφορά τις σχέσεις κράτους-εκκλησίας, αφορά το θέμα της καύσης των νεκρών, αφορά την εκπαίδευση, αφορά τα θρησκευτικά δικαιώματα, ποια θρησκεία επικρατεί στη χώρα μας και όλα αυτά που έχουν να κάνουν με την κοινωνία, η οποία είναι ταυτόχρονα και πίμνιο στη χώρα μας περίπου. Ναι. Αλλά είναι αλήθεια ότι αρκετές ομάδες ή τάσεις στον χώρο της Εκκλησίας και μόνο με το άκουσμα της λέξης εξυγχρονισμός αμέσως δεν θα έλεγα ανατριχιάζουν, αλλά του δίνουν μια τέτοια εσχατολογική αρνητική διάσταση. Ναι, ναι. Που αποκόπτουν οποιοδήποτε δεδομένο διαλόγου. Ακριβώς, και αυτοί αποτελούν και το άλοθη των εξυγχρονιστών για να πιάσουν οι δεύτεροι αυτοί το άλλο άκρο. Κοιτάξτε, στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες έχουμε ένα πρόβλημα ταυτότητας. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Υπάρχει ένα πρόβλημα ταυτότητας διότι η χώρα αυτή, για λόγους που όλοι ξέρουμε,
Έτσι, ο παππούς μας πολέμησε για να ελευθερώσει τη Θεσσαλονίκη όπου τώρα μιλάμε. Έτσι δεν είναι? Μετά από 500 χρόνια τέτοιας σκλαβιάς, 500 χρόνια δηλαδή μη αυτοδιαχείρισης, έτσι είναι πολύ φυσικό να έχουμε κάποια προβλήματα ταυτότητας. Δηλαδή, μπαίνοντας σε ένα γίγνεσθε από το οποίο αποκοπήκαμε τεχνητά για 5 τουλάχιστον αιώνες και αντιμετωπίζοντας μια σειρά από κατακτήσεις οι οποίες δεν είναι δικές μας, οι οποίες όμως παρά τα αυτά μας είναι χρήσιμες και ταυτόχρονα δεν έχουν αφομοιωθεί από μας. Είναι φυσιολογικό να δημιουργήσουν μια αίσθηση άγχους. Και υπάρχουν 2 είδων άγχη. Υπάρχει το άγχος υπέρ του εξυγχρονισμού και το άγχος αποφυγής του εξυγχρονισμού. Έτσι, στον 19ο αιώνα τα είδαμε και τα 2. Είδαμε από τη μία την ομάδα του Παπαρηγόπουλου και του Ζαμπέλιου, έτσι, και από την άλλη είδαμε τους Κουμανούδηδες, τους Φροΐδηδες, όλους αυτούς τους Αρυπόλους, όλους αυτούς οι οποίοι ουσιαστικά πρέσβευαν μια άκρητη εισαγωγή μιας κατακτημένης στη Δύση παράδοσης και αφομοιωμένης, αλλά αναφομοίωτης εδώ, έτσι. Και εκεί ήταν ένας βίος εξυγχρονισμός, μια προσπάθεια τέτοια. Αυτό συνεχίστηκε και τον 20ο αιώνα. Αν δούμε, ας πούμε, καμιά φορά διαβάζω βιβλία όπως αυτό του Τσάτσου, ας πούμε, την αυτοβιογραφία του Κωνσταντίνου Τσάτσου, που ήταν ένας ευγενέστατος άνθρωπος, μια λαμπρή μορφή. Παρά τα αυτά, αν δείτε τη βιογραφία του, τη δίτομη, θα δείτε ότι τόσο η παιδεία του, η αγωγή του, όσο και η σκέψη του, ελάχιστα κατάφερε να προσεγγίσουν και μόνο χάρη στο Σεφέρι, στην τελευταία φάση της ζωής του, το τι σημαίνει εδώ. Δεν καταλάβαινε και το ομολογεί ίδιος. Για δεκαετίες δεν καταλάβαινα τον χώρο που ωστόσο κυβερνούσε. Που ωστόσο μετήχε. Και αυτό το δράμα δείχνει ότι υπάρχει εδώ ένα πρόβλημα ταυτότητας. Τώρα, εάν το δούμε το πρόβλημα της ταυτότητας αυτό από πλευράς ουσιαστικής, θα καταλάβουμε ότι υπάρχουν 2 ειδών ταυτότητες κατά κάποιο τρόπο. Εγώ θα τις έλεγα κλειστές και ανοιχτές. Οι κλειστές είναι οι φονταμενταλιστικές ταυτότητες. Δηλαδή, κλείνομαι στον εαυτό μου, φτιάχνω ένα μυθικό είδωλο, φτιάχνω μια φωτογραφία που τη δείχνω όταν με ρωτούν ποιος είμαι. Και η φωτογραφία είναι αυτή ο Ηράκλειος, ο Ιουστινιανός, ξέρω εγώ, ο Γρηγόριος ο Παλαμάς, καταλάβατε. Αυτός είμαι. Είναι μια μυθική, κλειστή στον εαυτό της, ιδιωτική ταυτότητα που δεν διαλέγεται με κανέναν, φανταστική, όχι πραγματική δηλαδή, συνέβη κάποτε. Έτσι. Και έτσι λύνω το άγχος μου, με τον τρόπο αυτό, έτσι, λύνεται το θέμα. Είμαι αυτός που ήμουνα. Έτσι δεν είναι, απαντώ. Είμαι αυτός που ήμουνα. Με τον τρόπο αυτό βεβαίως, κανείς δεν πείθεται από τους σκεπτόμενους συνανθρώπους μου και συμπολίτες μου ότι αυτά τα οποία υπήρξα πιθανώς κάποτε, αν υπήρξα, μπορώ να τα χρησιμοποιήσω και σήμερα, να τα φέρω σε διάλογο με τα σημερινά προβλήματα και να τους δώσω μια υπόσταση πραγματική και σήμερα. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αυτές είναι οι κλειστές ταυτότητες. Υπάρχουν και οι ανοιχτές ταυτότητες όμως. Υπάρχει μια πιθανότητα η ταυτότητά μας να είναι ανοιχτή. Μια ανοιχτή ταυτότητα είναι μια επερχόμενη ταυτότητα. Είναι μια ταυτότητα που γίνεται με διάλογο. Είναι ιστορική, δηλαδή αφορά την ιστορική στιγμή, δεν είναι μυθική. Επίσης δεν είναι ιδιωτική. Πρέπει κι άλλοι να συνδράμουν. Πρέπει να μιλήσω με τον Άγγλο, με τον Γάλλο, με τον Γερμανό για να έχω την ταυτότητα αυτή και μέσα στο διάλογο επέρχεται η ταυτότητα. Η νέα μου, η σημερινή ιστορική ταυτότητα, η σημερινή, έχει σημασία αυτό. Μπορεί να υπήρξα Πλάτων, Σοκράτης, Μάξιμος Ομολογητής, Γρηγόριος Παλαμάς, αν και όχι εγώ, υπήρξα στην ιστορική διαδρομή. Όλα αυτά όμως είναι στοιχήματα τα οποία πρέπει να τα πάρω και να τα κουβαλήσω στο παρόν. Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα, που είναι πρόβλημα ταυτόχρονα στοχασμού, παιδείας, είναι το πρόβλημα των πανεπιστημίων μας σήμερα, είναι το πρόβλημα και της πολιτικής επίσης. Μην ξεχνάμε ότι οι πολιτικά κόμματα, πιστεύω, έχασαν τις εκλογές, ακριβώς δεν κατάφεραν να παίξουν σωστά σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή να δώσουν στον κόσμο να καταλάβει τι είδους ταυτότητα σκέπτονται για τον τόπο αυτόν εδώ. Το να γίνουμε ανδράποδα, όπως είναι, ξέρω εγώ, η Ουγκάντα ή το πάει να γίνει, ξέρω, πέστε τώρα ποια κράτη, να μην υβρίσουμε κιόλας. Υπάρχουν κράτη τα οποία δεν έχουν ιστορία. Δεν μπορούν, αλλά δεν μπορεί να μιλάς έτσι στην Ελλάδα. Ναι. Άρα διακρίνω μία τάση του φονταμενταλισμού, όπως είπατε, ναι, που ουσιαστικά είναι και μία κλειστή ταυτότητα, και θα έλεγα το κυριότερο στοιχείο από ό,τι αντιλαμβάνω από τα λεγόμενα είναι το στοιχείο της ανελευθερίας που διακρίνει αυτές τις ομάδες. Ανελευθερίας έκφρασης, πολύ σωστά το λέτε. Ο φονταμενταλιστής φοβάται να εκφραστεί. Υπάρχουν άνθρωποι, θεολόγοι, συνάδελφοί μου, ακαδημαϊκοί, οι οποίοι λένε ότι δεν λέω τίποτα αν δεν το λένε οι πατέρες. Συγγνώμη, τα κείμενα του πατρός Παϊσίου, του Αγίου αυτού του συγχρόνου και του πατρός Πορφυρίου, δεν έχουν καμία αναφορά στους πατέρες, πλην όμως είναι πατερικότατα.
Δηλαδή υπάρχει ένα πνεύμα το οποίο πρέπει να ξαναανακαλύψουμε στα σημερινά δεδομένα. Εάν δεν υπάρχει το πνεύμα αυτό, είναι προκειμένου είναι το πνεύμα το Άγιο, το πνεύμα από το οποίο εκεί στην Εκκλησία, εγώ δεν καταλαβαίνω, έτσι, σε τι από μόνες τους οι παραπομπές μπορούν να χρησιμεύσουν με δεδομένο μάλιστα δεν καταλαβαίνουμε και τι λένε στην περίπτωση αυτή. Ο φανταμενταλισμός είναι πολύ σωστό αυτό που λέτε, είναι μη δημιουργικός. Ο εξυγχρονισμός είναι πολύ δημιουργικός. Είναι δημιουργικός, θέλει να είναι δημιουργικός, αλλά δεν έχει την προϋπόθεση, γιατί έχει αποκοπεί από κάπου. Δεν έχει που να σταθεί δηλαδή. Ναι, εγώ χρησιμοποιώ το παράδειγμα της κολυμβήθρας. Λέω, η παράδοση είναι η κολυμβήθρα. Βαπτίζεται κανείς και στη συνέχεια πρέπει να βγει έξω. Εάν μείνει μέσα, αυτό είναι σαπίλα, θα σαπίσει μέσα στο νερό. Εάν δεν βαπτιστεί, δεν έχει όνομα, δεν έχει. Καταλάβατε. Έτσι, η παράδοση είναι κάτι που το χρησιμοποιώ για να βαπτιστώ και να πάω παραπέρα. Καταλάβατε, και να το χρησιμοποιήσω το βάπτισμά μου δηλαδή ως ενεργό μέλος πλέον του σώματος και να καλλιεργήσω τη νέα μου ύπαρξη αυτή η οποία μου δόθηκε. Το να μείνω μέσα εκεί, οι φονταμενταλιστές μένουν μέσα στην κολυμβήθρα και δεν βγαίνουν από εκεί με τίποτα. Οι εξυγχρονιστές δεν μπαίνουν καν στην κολυμβήθρα. Άρα έχουμε τελικά το σχήμα ορθοδοξία, εξυγχρονισμός, παράδοση, ανανέωση. Γιατί αυτό ο διπολισμός παράδοση ή ανανέωση παίζει πάρα πολύ. Έχει ένα ρόλο αυτό, αλλά δεν θα το πούμε διπολικά, διότι αν το πούμε διπολικά θα φτάσουμε ουσιαστικά στο αδιέξοδο αυτό που περιγράφουμε. Φονταμενταλισμός ή εξυγχρονισμός. Το ζήτημα είναι να δούμε πώς ουσιαστικά η ανανέωση είναι κομμάτι της παράδοσης, είναι η ουσιαστική της δηλαδή εκδοχή, με έναν τρόπο ο οποίος είναι τόσο ρηξικέλευτος όσο ήταν η ίδια η παράδοση πάντοτε. Διότι η παράδοση είναι εξορισμού ρηξικέλευτη. Αλλιώς δεν θα την είχαμε ως παράδοση. Ας κοιτάξουμε πίσω, όλοι μας. Τι θεωρούμε ως παράδοση. Θα δούμε ότι ό,τι θεωρούμε ως παράδοση ήταν πνευματικώς πολύ προχωρημένο πάντοτε για την εποχή του. Παράδοση. Αλλιώς δεν είναι παράδοσή μου. Δεν την αναγνωρίζω ως παράδοση. Ήδη η παράδοση, όταν λέω παράδοση, σημαίνει μια επιλογή που κάνω στο παρελθόν. Έτσι δεν είναι. Με τον τρόπο αυτό η παράδοση έχει μια τέτοια σχέση και με τον νυν. Άκρος δημιουργική. Γι' αυτό αυτοί που συνεχίζουν την παράδοση δεν είναι αυτοί που την επικαλούνται. Σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει ένα φαινόμενο παρακμής. Πολλοί μιλούν για την παράδοση, αλλά ξέρουμε ότι δεν χρησιμοποιείται η παράδοση. Να σας πω ένα παράδειγμα. Υπάρχει στο Αριστοτέλειο μια έδρα για τον Αριστοτέλη που να δουλεύει για ένα Ινστιτούτο Αριστοτελικό. Υπάρχει σήμερα μια έδρα στην Ελλάδα για τον Πλάτωνα που να δουλεύει πάνω στον Πλάτωνα. Υπάρχει στις θεολογικές μας σχολές. Υπάρχει έκδοση των πατέρων της Εκκλησίας πλήρης και κριτική και με σχόλια. Λοιπόν, όλοι μιλάνε για την παράδοση. Χρήματα υπάρχουν. Κανείς όμως δεν δουλεύει με την παράδοση. Αυτό σημαίνει ότι η παράδοση είναι στοιχείο φονταμενταλισμού. Είναι ουσιαστικά μια κλειστή ταυτότητα, μια φανταστική ταυτότητα, στην οποία δείχνουμε όταν μας ρωτούν ποιοι είμαστε. Αλλά δεν δουλεύουμε μαζί της. Όποιος δουλεύει με την παράδοση δεν μιλάει συνέχεια για αυτήν. Και ουσιαστικά την ειδωλοποιούμε. Οπότε εκεί επέρχεται και η αυτάρκεια της ειδωλοποίησης. Και εδώ αυτά βέβαια έχουν να κάνουν και με τον τρόπο που ζούμε την πνευματική μας ζωή, με τον τρόπο που ζούμε στην Εκκλησία και όλα αυτά. Αλλά κάτι θέλατε να. Ναι, αυτό που ουσιαστικά αυτό το δίπολο το οποίο παίζει συνέχεια, βλέπετε στον πρόλογο να μην υπάρχει στη Δύση, γιατί η Δύση αναφέρεται, ξανασκέφτεται τον εαυτό της εξ υπαρχής. Ναι. Αν και αυτό δεν μπορεί να το κατορθώσει μόνη της πια. Το όραμα όμως αλλάζει. Και η αλλαγή αυτή είναι ότι ο κόσμος πλέον όλος πορεύεται μαζί με τον όλο άνθρωπο, μαζί με τον Θεό. Και η οικουμένη λοιπόν είναι αυτό που θα έλθει ή που ήδη έρχεται. Απαλά στους ήσυχους δρόμους. Κάτι σπουδαίο έρχεται αμέσως παρακάτω, που δεν το περιμένουμε. Θέλω να πω όχι μια νέα αυτοκρατορία, όχι παγκοσμιοποίηση, αλλά κυρίως και παράλληλα η νοσταλγία ξανά του πνεύματος μέσα στον κόσμο. Αυτό ήδη το αναφέρεται από τον πρόλογο. Και αν αυτό συμβαίνει στη Δύση, αυτή η αλλαγή, ότι ξανασκέφτεται η Δύση, αναμορφώνει τα πράγματα, έστω και με τις προϋποθέσεις που μπορεί να μην έχει, αλλά το κάνει. Η Ανατολή έχει λάβει αυτό το μήνυμα ότι έρχεται κάτι καινούργιο, ουσιαστικά ξανά το πνεύμα μέσα στον κόσμο. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ ζω ένα μέρος του χρόνου μου, όπως ξέρετε, στη Δύση. Κάθε χρόνο ζω ένα μέρος του χρόνου μου στο Κέβρις και έχω αυτή την πολύ ζωντανή εμπειρία. Η εμπειρία αυτή που θα μπορούσαμε να την ονομάσουμε ένα είδος κοσμοπολιτισμού, με την καλή έννοια που αναπτύσσεται σήμερα, ο κόσμος ξανά γίνεται ενιαίος.
και γίνεται ενιαίος για τους λόγους που όλοι ξέρουμε. Η τηλεόραση που κάνουμε αυτή τη στιγμή, το ίντερνετ, έτσι, η παιδεία, όλα έγιναν ουσιαστικά ανοιχτά. Είναι σήμερα μια ανοιχτή δυνατότητα. Με τον τρόπο αυτό, στη Δύση βέβαια είναι ένα τεράστιος χώρος όπου συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα και καλά και κακά, όπως παντού. Παρά τα αυτά όμως, αναπτύσσεται και μια νέα αυτοσυνειδησία. Ίσως αυτό να έχει να κάνει με εκείνο που προφήτευσε ο Μπερντιάγεφ πριν από πολλές δεκαετίες, τον είπε για τον νέο Μεσαίωνα, με την καλή έννοια. Ο Μεσαίωνας του Μπερντιάγεφ είναι μια πολύ γόνιμη εποχή. Είναι μια εποχή όπου όλα τίθεται υπό ερώτηση. Και καινούργια πράγματα συνεχώς αναδεικνύονται. Πολλοί εδώ στην Ελλάδα, όταν λένε Μεσαίωνας, εννοούν κάτι το οποίο είναι τρομακτικό, απέσιο, σκοτεινό, γιατί δεν ξέρουν τι είναι ο Μεσαίωνας. Ο Μεσαίωνας ήταν μια εποχή που είχε και πάρα πολλά γόνιμα πράγματα, πολλές ανακαλύψεις. Πάρα πολλά πράγματα έγιναν στο Μεσαίωνα, τα οποία είναι φοβερά ιστορικά άλματα ήταν. Εν πάση περιπτώσει, με τη γόνιμη αυτή σημασία, έλεγε ο Μπερντιάγεφ, θα έρθει μια εποχή, έλεγε, ή έρχεται, όπου θα θέσουμε ξανά τα ίδια μεγάλα ερωτήματα με μεγάλη ένταση. Αυτό βλέπω ότι πάει να ξεκινάει στη Δύση. Η Δύση έχει την ελευθερία να το κάνει αυτό το πράγμα σήμερα, διότι αισθάνεται ότι είναι στην κορυφή. Και ξέρετε, και το Βυζάντιο έκανε τα ίδια. Κάποτε όταν ήταν στην κορυφή στο 10ο-11ο αιώνα, έθετε και αυτό τέτοια ερωτήματα. Μεταφυσικά. Τα έσχατα, το κράτος, τι νόημα έχουν. Ο Ράνσιμαν, ο μεγάλος βυζαντινολόγος, το είχε πιάσει αυτό και είχε γράψει πολλά για το θέμα. Λοιπόν, θέτει η Δύση μια σειρά από τέτοια ερωτήματα σήμερα και είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε. Όχι, δεν το έχουμε καταλάβει εδώ στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι, και μάλιστα στο χώρο το δικό μας, το θεολογικό, πρέπει να το πούμε, σε μεγάλο βαθμό είναι επαρχία. Δεν καταλαβαίνει τι γίνεται έξω από τα σύνορα. Και είναι απορεί κανείς, διότι θα έπρεπε με τις προϋποθέσεις που όλοι έχουμε, επιτροφίες που παίρνουμε, βγαίνουμε, κάνουμε, δείχνουμε, θα έπρεπε να έχουμε μεγαλύτερη επίγνωση του τι συμβαίνει. Έτσι, λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι στην πραγματικότητα έχουν, θα λέει κανείς, μια εμπειρία αυτών των νέων δυνατοτήτων και δυστυχώς θα πρέπει αυτοί οι λίγοι να γίνουν περισσότεροι. Μήπως αυτή η κατάσταση που επικρατούσε στη Δύση ή καλύτερα αυτό το οποίο εμείς βλέπαμε ως Ανατολική, τώρα οι όροι είναι λίγο ρευστοί έως πολύ, αυτό που εμείς βλέπαμε ως Έλληνες στη Δύση και το αποκρούσαμε και είπαμε όχι, είναι όλα δυτικά και επομένως κάθε κακό προέρχεται από τη Δύση, αποτελεί μια πανάκια εμπρός σε μια απουσία, θα έλεγα, αυτοκριτικής και αυτογνωσίας και ως έθνος και ως εκκλησία. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι αυτό το οποίο περιγράψατε πολύ σωστά ως ένα είδος φόβου προς τη Δύση είναι κάτι πάρα πολύ παλιό. Ξεκινάει τουλάχιστον από τον 10ο-11ο αιώνα στο Βυζάντιο. Το Βυζάντιο κατεφρόνησε τη Δύση. Την φοβήθηκε, διότι ξεκίνησε βέβαια με διεκδικήσεις. Ας θυμηθούμε τον Καρλομάγνο, ο οποίος ουσιαστικά εμφανίζεται ως διεκδικητής της αυτοκρατορίας. Εσείς είστε πλέον, πεθάνατε και εμείς είμαστε η αυτοκρατορία. Η μόνη αυτοκρατορία της εποχής, η Ρωμαϊκή. Ας μην ξεχνούμε ότι και το Φιλιόκο υπήρξε μέρος αυτής της διαμάχης και υπήρξε ένα είδος ιδεολογίας επίσης που στήριξε τη νέα αυτοκρατορία. Το Βυζάντιο λοιπόν ουσιαστικά δεν ασχολήθηκε ποτέ στα σοβαρά με τη Δύση. Ήταν πάντοτε τα βάρβαρα γένη. Η Δύση εκδικήθηκε γι' αυτό με τη σειρά ολόκληρη των Contra Errores Grecorum, τα βιβλία ενάντια στα λάθη των Γρεκών. Μας ονόμασαν Γρεκούς, μια λέξη που στις ευρωπαϊκές γλώσσες τις παλιότερες σημαίνει είναι βρισιά, όπως ξέρετε. Όχι Ρωμιούς, όπως λέγαμε εμείς, είμαστε Ρωμαίοι είμαστε εμείς. Ήμασταν εξελληνισμένοι, Έλληνες, Ρωμαίοι, Χριστιανοί. Αυτό είναι το Βυζάντιο. Λοιπόν, τέρμα. Μας ονόμασαν Βυζαντινούς. Κανένας Έλληνας δεν έλεγε ότι είμαι Βυζαντινός. Υπάρχει λέξη Βυζαντινός στα κείμενα, αλλά κανένας δεν έλεγε ότι εγώ είμαι Βυζαντινός. Ο πολίτης της Θεσσαλονίκης δεν έλεγε ότι είμαι Βυζαντινός. Έλεγε, θεωρούσε το μέρος της αυτοκρατορίας. Λοιπόν, έγινε από τότε και μετά έγινε η περίφημη βέβαια. Η μεγάλη εκδίκηση της Δύσης ήταν η 4η Σταυροφορία, η πτώση της Κωνσταντινούπολης. Η μεγάλη ιδέα γεννήθηκε τότε ως απελευθέρωση της πόλης από αυτούς. Έγιναν οι εχθροί, ξαφνικά, οι μεγάλοι εχθροί. Από τότε γεννήθηκε ουσιαστικά ο αντιδυτικισμός. Και υπήρξε και αντιανατολισμός. Μεταξύ όμως της αυτοκρατορίας δεν είναι το Βυζάντιο Ανατολή. Είναι Δύση, αλλά Ανατολή της Δύσης. Και είναι σαφές επίσης ότι ως προς την Ανατολή, δηλαδή την Περσία, την Ινδία, το Βυζάντιο είναι Δύση. Και όχι μόνο αυτό, αλλά είναι η κατεξοχήν, θα λέγαμε, το κατεξοχήν κάστρο της Δύσης. Να σας πω ένα παράδειγμα, γιατί είναι σημαντικά αυτά τα πράγματα. Τι εννοώ, στην 6η Οικουμενική Σύνοδο, έτσι,
έγινε όλη αυτή η υπεράσπιση του θελήματος του ανθρώπου. Το φυσικό θέλημα, ο Χριστός έχει 2 φυσικά θελήματα. Ο αγώνας κατά του μονοθελητισμού, που ουσιαστικά υπέτασε το ανθρώπινο θέλημα στο Θείο και εξαφάνιζε τον άνθρωπο μέσα στο Θεό, στο Χριστό καταρχήν και στην Εκκλησία στη συνέχεια. Όχι, ο άνθρωπος πρέπει να έχει θέλημα, πρέπει να είναι ελεύθερο το θέλημα αυτό. Μιλήσαμε για πρώτη φορά στο χώρο αυτό, ο Μάξιμος Ομολογητής, για την ελευθερία του θελήματος. Δεν υπήρχε προηγουμένως, αυτό ήταν άγνωστο. Λοιπόν, αυτό το οποίο σήμερα στη Δύση δοξάζεται. Δηλαδή, ουσιαστικά υπήρξε ένα τεράστιο κάστρο, το οποίο δεν επέτρεψε τις ανατολίτικες δοξασίες. Έτσι, ο Βουδισμός θέλει κατάργηση του θελήματος. Η δουλειά σας στο Βουδισμό είναι να καταργήσετε το θέλημά σας. Γιατί είναι η πηγή του κακού. Δεν μπήκε αυτό λοιπόν στη Δύση. Η Δύση έμεινε αυτή που ήταν. Ποιος το υπεράσπισε? Το Βυζάντιο, το λεγόμενο. Είναι λοιπόν το Βυζάντιο Ανατολή. Είναι Ανατολή για τη Δύση. Άρα είναι Δύση για την Ανατολή. Και ακριβώς αυτή η προνομιακή πολιτιστική θέση μας εξασφαλίζει τη δυνατότητα να πούμε ένα λόγο ακόμα σήμερα. Πέραν αυτού. Λοιπόν, σαφώς είναι αυτό σαφές που λέτε, ότι υπήρξε ένας αντιδυτικισμός, μια καταφρόνηση κλπ. Αυτό βέβαια μετά την αυτοκρατορία, έπεσε η αυτοκρατορία, δεν βοήθησε η Δύση, δεν είναι, την Κωνσταντινούπολη, και σιγά σιγά είδαμε τους μισιοναρίους να φτάνουν, αντί να γίνεται κάποια κίνηση στην απελευθέρωση. Το 19ο έχουμε ένα όργιο επεμβάσεων της Δύσης, έτσι, στον χώρο τον ελληνικό, με απίστευτες ποσότητες χρημάτων και προσπάθεια προσιλητισμού. Θέλουν να τους κάνουν τους Τραγιάδες, είτε Προτεστάντες, Καθολικούς κλπ. Λοιπόν, και αναπτύχθηκε αυτό το πράγμα, η αίσθηση ότι κινδυνεύουμε από τη Δύση. Αυτό ήταν αληθές ιστορικά. Όπως και η Δύση κινδύνευε από εμάς προηγουμένως, όταν ήμασταν αυτοκρατορία. Λοιπόν, τώρα οι κίνδυνοι αυτοί έχουν ένα ιστορικό, ας το πούμε, πρέπει να έχουν ένα ιστορικό τέλος. Όχι ότι δεν τις καλλιεργούν και οι δυτικοί σήμερα. Ο Χάντιγκτον, για παράδειγμα, στο περίφημο αυτό βιβλίο του, ξέρετε, για τη σύγκρουση των πολιτισμών, θεωρεί ότι πώς το λένε, εκεί που τελειώνει η Ορθοδοξία, εκεί που αρχίζει η Ορθοδοξία, τελειώνει η Ευρώπη. Μέγα λάθος. Επιστροφή λοιπόν, φίλες και φίλοι, στη συζήτηση με τον πατέρα Νικόλαο Λουδοβίκο, με αφορμή το καινούριο βιβλίο από τις εκδόσεις Αρμός, Ορθοδοξία και Εξυγχρονισμός. Είχαμε μείνει στο αντιδυτικό πνεύμα το οποίο υφίστατο στο χώρο της Ελλάδος, του Βυζαντίου ευρύτερα, και θέσαμε ένα ιστορικό τέλος, πατέρα Νικόλαε. Αλλά το ερώτημα παραμένει, αν τυχόν καλλιεργείται σήμερα, γιατί υπάρχει, υποβόσκει αυτή η καλλιέργεια ενός αντιδικισμού. Ας δούμε την περίπτωση της επίσκεψης του Πάπα. Ρωτάω, μήπως αυτό δηλώνει και την απουσία της δικής μας αυτοκριτικής και αυτογνωσίας? Σαφώς ναι. Διότι όταν κανείς είναι πραγματικά ορθόδοξος και πραγματικά χριστιανός, θα κάνει και αυτοκριτική. Δεν μπορεί να θεωρεί να τελειοποιεί, να φαντασιώνεται μια τελειότητα, η οποία δεν ανήκει σε αυτόν, αλλά σε άλλους, και να αποδίδει στους άλλους όλα τα κακά τα οποία μπορεί να φανταστούμε. Έτσι. Θέλει να έχουμε μια δικαιοσύνη. Γι' αυτό και το πραγματικό μας άνοιγμα στους άλλους, ειδικά στους άλλους χριστιανούς, πρέπει να γίνεται με εκείνη τη σοβαρότητα του πνευματικού ανθρώπου, ο οποίος βλέπει και μερικές θετικές κατακτήσεις σε αυτούς συγκεκριμένες. Αν εμείς έχουμε να τους προσφέρουμε κάτι και έχουμε περισσότερο, καταρχήν θα δοξάσουμε τον Θεό που αυτοί ακόμα πιστεύουν. Που ακόμα πιστεύουν στον Χριστό, στην Παναγία, που έχουν Αγίους. Πολλοί, έτσι, καθολικοί τουλάχιστον, έτσι δεν είναι? Δηλαδή θέλω να πω ότι η συζήτηση γίνεται τιμώντας τον αγώνα και τον πόνο και τον κόπο του άλλου. Έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να το συνειδητοποιήσουμε, ότι και οι άνθρωποι αυτοί κάναν μια ιστορική πορεία με τα προβλήματά τους, με τα διέξοδά τους. Και κάτι περισσότερο όμως θέλω να πω επί αυτού. Το πιο σημαντικό στην προοπτική την οποία συζητούμε είναι το εξής. Όπως μας έδειξαν πολύ σημαντικοί σήμερα, σημαντικοί διανοούμενοι όπως ο Άσγκερ Γιόρν, στην ευρωπαϊκή λεγόμενη ταυτότητα συμμετείχαν μέχρι τώρα ουσιαστικά μόνο το λατινικό της μέρος, έτσι, και το νορδικό, το νόρντ που σημαίνει βορράς, το σκανδιναβικό μέρος της. Το ρωσοβυζαντινό μέρος έχει ουσιαστικά μείνει υποτονικό. Έτσι. Σήμερα υπάρχουν άνθρωποι σαν τον Χάντιγκτον που λένε ότι Ευρώπη, και πρέπει να προσέξουμε ότι είναι Αμερικανός ο Χάντιγκτον, έχει σημασία και αυτό. Μας λένε ότι η Ευρώπη είναι κάτι που αφορά μόνο το νορδικό και το λατινικό στοιχείο. Το ρωσοβυζαντινό είναι απ' έξω. Εάν εμείς είμαστε φονταμενταλιστές, όπως είναι πολλοί, θα συμφωνήσουν με αυτό και θα πούνε πράγματι, και δυστυχώς βρεθήκαν άνθρωποι και σπουδαίοι μάλιστα στοχαστές που είπαν επιτέλους
Ακούμε αυτά που λέμε εμείς από ένα άλλο στόμα. Θα μείνουμε λοιπόν έξω και θα αφήσουμε την Ευρώπη στον Πάπα και στο Λούθυρο. Έτσι. Καταλαβαίνετε που φτάνουμε? Όχι. Σαφώς και ο Ρωσοβυζαντινός πόλος πρέπει να ανήκει, να είναι μέλος των συζητήσεων που θα γίνουν για τη μελλοντική ευρωπαϊκή ταυτότητα. Το θέλω να πω. Αυτό όμως σημαίνει ότι θα αφήσει τους φονταμενταλισμούς πίσω, οι Ρώσοι και οι Έλληνες και όλοι αυτοί. Θα κοιτάξουμε να δούμε τι είναι γόνιμο σε εμάς. Θα κάνουμε φυσικά την αυτοκριτική μας και θα προσέλθουμε να συζητήσουμε επί τη βάση ερωτημάτων, τα οποία έχουν ήδη τεθεί και θα θέσουμε και νέα. Αυτή η γόνιμη έξοδος, που δεν είναι ούτε εξυγχρονισμός, ούτε φονταμενταλισμός, αλλά τι είναι? Είναι η φυσική κίνηση του διαλόγου. Η παράδοση, αυτό το πράγμα είναι. Το άνοιγμα, η ανάκτησή της, η δημιουργική. Είναι αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, με τον τρόπο αυτόν θα μπούμε ξανά και θα είμαστε μέσα, κατά μεσής μάλιστα, σας βεβαιώνω, στις πιο σημαντικές πνευματικές εξελίξεις στην Ευρώπη σήμερα. Στις πιο σημαντικές. Θεωρία του κράτους, θεωρία της ιστορίας, θεωρία περί του υποκειμένου, ο ψυχοσωματικός εαυτός, όλα αυτά. Όλα αυτά είναι δεμένα με την Ορθόδοξη παράδοση. Και ανοίγεται κανείς με τον τρόπο αυτό στα πιο σημαντικά και μοντέρνα ερωτήματα. Οι φονταμενταλιστές μας ουσιαστικά παίρνουν το παιχνίδι του Χάντιγκτον, έτσι, που τους λέει καθίστε απ' έξω. Και λέμε εμείς επιτέλους, κάποιος μας αφήνει να καθίσουμε απ' έξω, σπουδαίοι, όσο εμείς νομίζουμε, άσχετο αν μας θεωρούν ασήμαντους, και μόνοι μας. Να κάνεις μόνος σου τι? Ναι, αλλά εδώ προκύπτει αβίασα το ερώτημα, γιατί δεν μετέχουμε τόσο καιρό σε αυτό το διάλογο και με ποιες προϋποθέσεις μπορεί να μετάσχει κανείς? Είναι απλό το θέμα. Δεν υπήρχαν οι προϋποθέσεις για να μετάσχουμε. Όταν ουσιαστικά μιλάμε για ανάγνωση των πατέρων μετά το 60-70, όταν εμείς οι ίδιοι, δηλαδή, αυτό προσδιοριστήκαμε ως Ορθόδοξοι, έτσι, λένε πολλοί σήμερα Ορθοδοξία, φίλοι Ορθοδοξία. Συμφωνούμε. Η Ορθοδοξία την οποία έχετε στο κεφάλι σας, να τους ρωτούσαμε, υπήρχε πριν από 50 χρόνια? Πού υπήρχε? Σε ένα-δυο ασκητήρια στο Άγιον Όρος. Καταλαβαίνετε τι λέω? Όταν η επίσημη εκκλησία, οι θεολογικές σχολές είχαν ουσιαστικά αλωθεί εντελώς από όλη αυτή την άκρητη προτεστάντικη, ρωμαιοκαθολική, κοσμικεμένη, ό,τι πείτε, θρησκευτικότητα. Σήμερα τα βλέπουμε και γελάμε μερικά από αυτά, ή στεναχωριόμαστε. Ασχέτως αν πολλά από αυτά επιβιώνουν και συνεχίζουν τη δουλειά τους ακόμα και σήμερα. Λοιπόν, όταν χρειάζεται να επανορίσουμε ουσιαστικά την Ορθοδοξία, όχι γιατί δεν υπήρχε ορισμένη πάντοτε, αλλά γιατί δεν υπήρχαν τα κείμενα τόσο δεκαετίες. Είναι να απορεί κανένας που δεν μπορέσαμε να κάνουμε αυτό το διάλογο? Είναι σημαντικό το ότι μετά το 60 εμφανίστηκαν σημαντικοί στοχαστές και θεολόγοι και άνθρωποι οι οποίοι μας φέραν σε επαφή με αυτό το νέο υλικό, το οποίο εν πολλής μας βοηθάει να αυτοπροσδιοριστούμε και ως Ορθόδοξοι σήμερα. Όχι με τον τρόπο που προσδιοριζόμασταν 50 και 60 χρόνια ή 100 χρόνια πριν, αλλά με έναν τρόπο ουσιαστικά που αφορά την αλήθεια μας. Λοιπόν, αυτό το πράγμα ανοίγει και τις προϋποθέσεις ενός διαλόγου στη σημερινή γενιά, στην επόμενη γενιά, ο οποίος είναι αναγκαίο να γίνει και για μας και για τη Δύση. Εδώ μου θυμίζεται έντονα τον λόγο του καθηγητή Ματσούκα, ο οποίος λέει ότι λόγω της ανεπάρκειάς μας θα σωθούμε. Εφόσον αντιληφθούμε δηλαδή την ανεπάρκειά μας και όχι αυτή την επάρκεια την οποία τονίζεται ότι πιθανόν υπάρξει φονταμεταλιστική. Δεν ξέρω αν ο κύριος Ματσούκας το έλεγε αυτό σε σχέση με σε ένα επίπεδο προσωπικό ή επίπεδο ηθικό ή αυτό, ναι. Για μένα η επάρκεια, η ανεπάρκεια είναι δύο όροι στην κυριολεξία επικίνδυνοι. Διότι πρέπει να τους χρησιμοποιήσουμε γόνιμα. Γονίμως να αισθανθώ επαρκής σημαίνει ότι έχω ήδη στα χέρια μου υλικό για να δουλέψω, να κάνω το επόμενο βήμα. Γονίμως να αισθανθώ επαρκής είναι να καταλάβω ότι χωρίς το διάλογο με τον άλλον, αυτό το οποίο έχω εγώ ως αλήθεια μου δεν θα δοκιμαστεί. Άρα δεν θα ξέρω πόσο αλήθεια είναι. Καταλαβαίνετε. Είναι πολύ σημαντικό. Άνθρωποι που δεν έχουν βγει ποτέ πνευματικά έξω από αυτό το χώρο εδώ πέρα μιλάνε και δογματίζουν για τα πάντα με μια ευκολία που σπάει τα κόκαλα μερικές φορές. Γι' αυτό και δεν έχουν απήχηση όμως όσοι νομίζουν ότι θα έχουν. Καταλάβατε. Όλα αυτά τα οποία αναφέρετε ουσιαστικά μου δίνουν την ίδια αίσθηση όταν διάβασα τον πρόλογο και το προανάκρουσμα που υπάρχει στο βιβλίο και που μέχρι τώρα κάνουμε λόγο για αυτά, ούτε καν έχουμε μπει στα υπόλοιπα κεφάλαια του βιβλίου, όπου αντιλαμβάνεται κανείς ότι το εκκλησιαστικό παύλα θεολογικό παρόν παρουσιάζεται αν μη τι άλλο ζωφερό. Γιατί αυτό και σε ποιο επίπεδο και ποια μπορεί να είναι η λύση? Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει μια υποκειμενική εκτίμηση, αλλά
Το θέμα είναι ότι όλοι όσοι σοβαρά δουλεύουν στον χώρο συμμερίζονται ουσιαστικά αυτή την εντύπωση. Δηλαδή υπάρχει ένα γενικό πρόβλημα παιδείας στην Ελλάδα. Γιατί? Διότι διεκόπη η παιδεία. Η ελληνική παιδεία διεκόπη. Διεκόπη για τους ίδιους λόγους που διεκόπη και η παράδοση. Διότι δεν υπήρχαμε ως κράτος, δεν υπήρχε. Τι να κάνουμε. Διεκόπη η παιδεία. Και βλέπουμε σήμερα ότι το ελληνικό πανεπιστήμιο πάσχει. Όποιος έχει σχέση με ξένα πανεπιστήμια, έστω και λίγο, έστω και ως μεταπτυχιακός φοιτητής να πάει, θα το καταλάβει αυτό αμέσως. Και είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Γιατί γίνεται αυτό? Ειδικά στο δικό μας το χώρο, το θεολογικό και το φιλοσοφικό, υπάρχει μια σαφής κρίση θεωρίας. Δηλαδή δεν έχουμε ουσιαστικά παραγωγή πρωτότυπου θεωρητικού έργου. Δεν έχουμε. Τι, ξέρετε κανένα φιλοσοφικό ρεύμα που να γεννήθηκε στην Ελλάδα και να... Στην Ιταλία υπάρχουν, στη Γαλλία υπάρχουν, στη Γερμανία υπάρχουν αμέτρητα, στην Αγγλία υπάρχουν. Στην Ελλάδα γιατί να μην υπάρχει? Στο ίδιο στο θεολογικό μας χώρο. Ο θεολογικός μας χώρος κοντεύει να πνιγεί σήμερα πάνω μέσα στα νερά μιας παράδοσης τόσο πλούσιας που δεν ξέρετε να την κάνει. Δεν ξέρουμε τι να την κάνουμε. Δεν έχουμε ελαχίστους ανθρώπους που δουλεύουν γόνιμα στον χώρο αυτό. Ναι. Που παράγουν δηλαδή. Εμένα αυτό που έχει σημασία είναι η παραγωγή. Όταν μου φτιάξει ένα βιβλίο να μου πει τι λέει ο Μέγας Βασίλειος για τον άνθρωπο σήμερα, δεν μου είναι χρήσιμο. Ούτε σε κανέναν άλλον είναι. Μπορεί να διαβάσει το Μέγα Βασίλειο τον ίδιο. Αυτά ήταν χρήσιμα πριν από 30-40 χρόνια. Λοιπόν, έχουν μείνει σε αυτό οι περισσότεροι. Και οι ελάχιστοι είναι αυτοί που αντιλαμβάνονται έτσι, ότι το επόμενο βήμα είναι εξίσου πολύ σημαντικό. Κάναμε ένα πρώτο βήμα, τους βρήκαμε αυτούς, τις πηγές αυτές. Το δεύτερο βήμα είναι εξίσου, αν όχι περισσότερο σημαντικό. Φέρτε αυτά τα πράγματα σε επαφή με τη σημερινή πραγματικότητα, την κοινωνική, την οικονομική, την υπαρξιακή, την επιστημονική, τη στοχαστική, για να δούμε τους νέους καρπούς. Εκεί θα δοκιμάσετε την αλήθεια που έχετε, εάν την έχετε. Και θα επιμένω ότι αυτό το πράγμα έχει και μια υπαρξιακή διάσταση. Το πώς ζούμε τη ζωή μας μες στην Εκκλησία. Μα εκεί στοχεύουμε Γιατί είναι πολύ σημαντικό ο άνθρωπος, ο πιστός, ο απλός πιστός, έχει αυτή τη γονιμότητα. Τις προϋποθέσεις της έχει. Προϋποθέσεις για να δεχτεί κάτι. Πώς? Ναι, για να δεχτεί όλο αυτό, τις έχει τις προϋποθέσεις. Εάν είναι υγιής ναι. και δεν έχει αλωθεί από φονταμενταλισμούς και τέτοιους και αυτά, τις έχει. Εάν τον έχουμε κατατρομάξει, έτσι, ότι άπαξ και περάσει από το ράσο παπικό, τελείωσες εσύ. Τρομάζουμε τον κόσμο μερικές φορές. Αν δεν το έχεις τα ουσιώδη. Για μένα είναι πιο ουσιώδες, πάρα πολύ πιο ουσιώδες, ο τελευταίος Έλληνας επίσκοπος. Έτσι, να κάνει έναν αναλογισμό και έναν αστοχασμό, ή ο πρεσβύτερος, του πώς ασκεί ποιμαντική και πόσο επιμαντική αυτή είναι παραδοσιακή, παπική. Έτσι, παρά να φοβηθεί ότι και μόνο το πέρασμα του Πάπα, σαν να είναι τσουνάμι, σαν να είναι λέλαπα, θα καταστρέψει. Δεν είναι ο Πάπας. Εάν εγώ ο ίδιος δεν καταστρέψω τον εαυτό μου, μπορεί να μου κάνει ζημιά οποιοδήποτε. Τι λένε οι πατέρες? Ο ίδιος ο διάβολος δεν μπορεί να κάνει ζημιά στον άνθρωπο. Εάν ο άνθρωπος ο ίδιος, έτσι δεν είναι, δεν κάνει τα αυτοκαταστροφικά βήματα τα οποία κάνει. Επομένως δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι. Είναι λυπηρό το γεγονός ότι αυτή η φοβική και η, πώς το λένε, η άκρητη αυτή αναπτύσσεται. Βεβαίως πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Άλλο είναι αυτό. Υπάρχουν σήμερα τρελά πράγματα που γίνονται και λέγονται. Συμφωνώ σε αυτό. Υπάρχουν πράγματα, υπάρχουν καταστροφικές αιρέσεις. Έτσι λέγονται και στην Ευρώπη ακόμα. Υπάρχουν καταστροφικά εισβολείς άνθρωποι που αλλιώς εμφανίζονται, αλλιώς είναι. Ναι, θα έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, θα βλέπουμε τι γίνεται, αλλά ταυτόχρονα θα έχουμε και την αγαθή διάθεση, έτσι, του να δώσουμε λόγο παντί του ετούντι. Είναι η βιβλική στάση αυτή. Αν υπάρχει κάποια καλύτερη, ας μας την πούνε. Ναι, απλά το ερωτηματικό και επανέρχομαι... Ναι, είπατε στο ερώτημα για το χώρο, τον ειδικό τώρα βέβαια εσείς. Η αγωνία η δική μου είναι κατά πόσο όλα αυτά τα οποία συζητάμε μπορούν να μεταφερθούν στον κόσμο. Δηλαδή, ο κόσμος έχει εσείς σαν πίμνιο, ναι. Το πίμνιό σας, σαν ποιμένας, νομίζετε ότι έχει τις προϋποθέσεις για να δεχτεί αυτά τα οποία λέτε? Το πίμνιό μου, ναι, λιγότερο. Οι μαθητές μου όμως, ναι. Γιατί εγώ είμαι και δάσκαλος ακαδημαϊκός, ναι. Και έχω μια επαφή και με ένα άλλο ακροατήριο. Λοιπόν, αυτά τα παιδιά σας βεβαιώνω ότι είναι πολύ πιο γόνιμα από ό,τι φανταζόμαστε. Εγώ θα ήθελα, και νομίζω κι άλλοι το θέλουν, είναι κι άλλοι που ανησυχούν, είναι αρκετοί οι οποίοι βλέπουν ορισμένα πράγματα, νομίζω θα μπορούσε να γίνει και σε θεσμικό επίπεδο, καταλάβατε. Ναι. Να υπάρξουν κάποιες πρωτοβουλίες που θα βοηθήσουν αυτού του είδους την ανάπτυξη, η οποία είναι επιθύρες.
Έτσι, υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν στον χώρο αυτόν. Είναι σημαντικό να υπάρξουν άνθρωποι οι οποίοι να πολλαπλασιαστεί αυτό, να γίνουν κάποια Ινστιτούτα, να γίνουν κάποια. Η Εκκλησία η ίδια μπορεί να κάνει. Η Εκκλησία δεν ξέρω κατά πόσο έχουμε αντιληφθεί στον χώρο της Εκκλησίας. Θα έπρεπε να υπάρχουν κάποια θεωρητικά περιοδικά, ας πούμε. Έτσι. Είναι σημαντικό η βιωματική πλευρά. Η βιωματική πλευρά είναι η πηγή μας. Καταλάβατε. Αν με ρωτήσετε τώρα να σας πω, πήγαινα σε ένα συνέδριο, πέρασα από την Μονή Αγάθωνος και είδα τον πατέρα Βυσαρίωνα εκεί πέρα και συγκλονίστηκα κι εγώ και είδα τον κόσμο που έλεγε ότι είναι Άγιος αυτός ο άνθρωπος. Αυτή η βιωματική πλευρά, έτσι, είναι μια πηγή, είναι κάτι, είναι σημαντικό. Αυτό όμως πρέπει να γίνει αντικείμενο και επεξεργασίας για να συναντήσει συγκεκριμένα πράγματα, συγκεκριμένα προβλήματα. Και εκεί μέσα είναι που ακριβώς έχουμε το πρόβλημα. Και άρα να μην γίνει αντικείμενο εκμετάλλευσης. Όχι να γίνει εκμετάλλευσης, γιατί μετά γίνεται ακριβώς και οικονομικής και τι άλλο θέλετε γίνεται. Για πνευματικής. Αλλά είναι μια. Να σας πω τι θέλω να πω. Γίνεται αυτό το πράγμα με το λείψανο αυτό το οποίο. Ναι. Λοιπόν, μια ευκαιρία για την Εκκλησία να μιλήσει για τη θεολογία του σώματος. Για την ακαδημαϊκή, έτσι το βλέπω. Μια ακαδημαϊκή θεολογία πλέον να μιλήσει για τη θεολογία του σώματος. Και συνοπτικά, περιληπτικά, με τρόπο ακόμα και να διορθώσει ακρότητες και να τονίσει ταυτόχρονα την αλήθεια σε σχέση με πράγματα τα οποία. Ο πολύς ο κόσμος σήμερα πιστεύει ότι η Εκκλησία μισεί το σώμα. Ποια? Η Εκκλησία μισεί το σώμα. Εκεί που απεκατεστάθη το σώμα, εκεί που για πρώτη φορά υπόθηκε ότι ο άνθρωπος είναι το σώμα του και η ψυχή του, και ότι η εικόνα Θεού είναι και η ψυχή και το σώμα, και μόνο και τα δύο είναι ο άνθρωπος. Ο μόνος χώρος λοιπόν που υπόθηκε αυτό, διότι η αρχαία φιλοσοφία απέρριψε το σώμα, ουσιαστικά, έτσι, μετά τον πλατωνισμό, ειδικά απόλυτα, εντελώς. Και ισχυνόταν να μιλάει για σώμα. Λοιπόν, έφτασε ο κόσμος ο πολίτης να πιστεύει ότι η Εκκλησία μισεί το σώμα. Και η ακαδημαϊκή θεολογία μας είναι αυτή η οποία πρέπει να αρθρώσει τον λόγο. Αυτός ο διάλογος ο ουσιαστικός άρχισε. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να συνεχιστεί εκεί στο επίπεδο που πρέπει να συνεχιστεί. Εγώ γι' αυτό σας έμεινα στο γεγονός κατά πόσο μπορεί ο κόσμος να δεχθεί αυτά τα μηνύματα. Μπορεί και τα περιμένει, πιστέψτε με, δεν είναι τόσο. Περιμένει, ναι, εφόσον όμως υποθούν. Και χαίρομαι που αναφέρατε ότι πρέπει να γίνουν Ινστιτούτα ή πρέπει πιθανόν σε κάποιες συναντήσεις. Να τελειώσει η αυτάρκειά μας. Ξέρετε τι έχουμε στην Ελλάδα. Το περίφημο αυτό 97, πώς το λένε, 98% της Ορθοδοξίας. Είναι θριαμβολογικό και είναι ασήμαντο, είναι ανόητο που το λέμε. Τελείως ανόητο. Θα έπρεπε να συνταραχθούμε. Στο Κέμπριτζ που βρίσκομαι κατά καιρούς και αυτό, το Ορθόδοξο Ινστιτούτο είναι ένα από τα 7 που έχει θεολογική σχολή. Που σημαίνει ότι ο φοιτητής μου που με ακούει εκεί θα πάει δίπλα και στο Μάργαρετ Μπόφορτ που είναι Ρώμαιο Καθολικό, θα πάει και στο Λουθυρανό δίπλα, θα πάει και στο Μεθοδιστικό παραδίπλα. Όλα σε μια αυλή είναι. Δηλαδή, αυτό που έχει σημασία είναι να αποδείξω αυτό το οποίο υποτίθεται πως έχω. Εδώ είναι το δύσκολο. Αλλά εκεί ενεργοποιείται κανένας αλλιώς. Λοιπόν, αυτή η ενεργοποίηση είναι κάτι που πέρα από τις βεβαιότητες και από τις θριαμβολογίες, έτσι, και από τις ορθοδοξολογίες, είναι το ζητούμενο. Ο κόσμος είναι πιο προχωρημένος από εμάς. Ναι. Το πίμνιο αυτό που λέτε. Ναι. Ξέρετε πόσο πιο προχωρημένο είναι πολλές φορές από τους ποιμένες του, οι οποίοι είναι πολύ αυτάρες και πολύ ικανοποιημένοι και ξαφνικά βρίσκονται προεκπλήξεων. Είτε στο εξομολογητήριο, έτσι, είτε στο ναό, στις αίθουσες των διαλέξεων, είτε οπουδήποτε. Έτσι. Βέβαια, όλη αυτή η συζήτηση, για να μην εκμηδενίζουμε τα πράγματα και ιδιαίτερα για οι όροι αυτοσυνειδησία, αυτάρκεια που αναφέραμε, αλλά και άλλοι όπως έκπληξη, πολιτισμός, τέχνες, ομορφιά που βρήκα μέσα στις πρώτες σελίδες του βιβλίου, χρησιμοποιούνται τα τελευταία χρόνια από μερικούς ανθρώπους που εσείς ο ίδιος αναφέρετε ότι τουλάχιστον επιπλέουν και διασώζουν κάπως τα πράγματα στην πόλη μας, αλλά και όχι μόνο. Σήμερα ο θεολογικός λόγος, μπορείτε να πείτε μετά από όλη αυτή την εργασία και στο βιβλίο, αλλά και την αίσθηση που έχετε, ότι έχει να δώσει ή είναι παροχημένος? Όχι μόνο δεν είναι παροχημένος, αλλά είναι πολύ προχωρημένος. Πολύ προχωρημένος. Το προηγούμενο βιβλίο μου ήταν η ψυχανάλυση και η ορθόδοξη θεολογία. Δείχνω ότι οι βασικές ψυχαναλυτικές έννοιες, όπως είναι η καθολικότητα, η επιθυμία, έτσι, η αυτοδημιουργία του ανθρώπου, είναι έννοιες θεολογικές. Και όχι μόνο αυτό, αλλά η θεολογία έχει να μας πει και πολλά μυστικά για το πώς θα τις χρησιμοποιήσουμε σωστά. Πιστεύω βαθύτατα, ίσως και γιατί προσωπικά έφτασα στη θεολογία, ξεκινώντας από πολύ μακριά,
ότι η θεολογία έχει να πει πολλά συγκεκριμένα και σημαντικά πράγματα στο σημερινό άνθρωπο, εάν και εφόσον βεβαίως βρίσκεται σε διάλογο μαζί του. Εάν χαθεί αυτός ο διάλογος, η θεολογία γίνεται μια θριαμβολογία, και εγώ δεν ξέρω τι. Άρα θα μπορούσαμε να μιλήσουμε όχι τόσο για ορθοδοξία και εξυγχρονισμό, αλλά για μια εξυγχρονισμένη θεολογία. Εάν θέλετε να το πείτε με την έννοια που ορίσαμε τον ήπιο εξυγχρονισμό, δηλαδή σε ένα διάλογο της νεωτερικότητας με την παράδοση, σαφώς ναι. Σαφώς ναι. Είναι μια θεολογία, η πατερική θεολογία αυτό υπήρξε. Όταν διαβάσει σήμερα για Μάξιμο, η Παλαμά, διαβάστε. Να δείτε πώς ήταν ενήμερος των πάντων, ξέρε ό,τι συνέβαινε στην εποχή, ήταν πανέξυπνος άνθρωπος, εκτός από Άγιος. Ταυτόχρονα αυτά πάνε, ξέρετε, είναι υπέροχο ότι στους πατέρες πάνε μαζί. Έτσι. Δεν είναι είναι κάτι πολύ ζωντανό και κάτι πολύ σημερινό. Και καμιά φορά, επειδή ακριβώς ήταν προχωρημένοι για την εποχή τους ήδη, μας φαίνονται και σήμερα ότι είναι πολύ πιο προχωρημένοι από την εποχή. Τη σημερινή, καταλάβατε. Δεν είναι δηλαδή. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα εδώ. Εμείς το δημιουργούμε το πρόβλημα, αν υπάρχει. Απλά χρειάζομαι, έχω την αίσθηση από όλα τα λεγόμενα, μια επαναδιαπραγμάτευση δημιουργική πλέον. Οπότε λίγο να προσαρμοστεί ο λόγος. Η οποία θα μας οδηγήσει σε εκπλήξεις, μην νομίζετε. Διότι πολλές φορές μένοντας στο γράμμα, έτσι, αν μένουμε και σε αυτό, δεν καταλαβαίνουμε το πνεύμα, ξέρετε. Η αναμέτρηση με την πραγματικότητα μας βοηθάει να βρούμε το πνεύμα των κειμένων και της παράδοσης. Και εδώ ορίζονται συνεχώς καινούριους. Όμως χρειάζεται νομίζω μια βασική προϋπόθεση, αν αντιλήφθηκα σωστά, από το προανάκουσμα πάλι του τελευταίου βιβλίου. Στη σελίδα 31 αναφέρεται ότι ο κόσμος συναντά τον Χριστό όχι εν αυταρκία, αλλά εν μετανία. Για μετάνοια μιλάνε όλοι στον χώρο της Εκκλησίας. Αλλά τελικά εσείς για ποια μετάνοια λέτε εδώ? Κοιτάξτε, για τη μετάνοια για την οποία μιλάμε στην Εκκλησία, για αυτή μιλάω ακριβώς. Λέω κάτι πολύ απλό, να το πω όσο γίνεται απλούστερα, από την ενσάρκωση του Θεού. Καταρχήν απορρέει μια καταξίωση του κόσμου. Έτσι δεν είναι? Ο κόσμος έχει μια καταξίωση, προσλαμβάνεται, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος έχει πολλά θετικά. Σε πολλούς τομείς αυτά τα πρέπει να τα δούμε. Αυτά είναι, πώς να το πω, αφορούν την αλήθεια μας. Έτσι. Υπάρχει όμως και η εσχατολογία. Υπάρχουν τα έσχατα. Δηλαδή υπάρχει και μια κρίση πάνω στον κόσμο αυτόν, η οποία θα δείξει τι είναι αληθινό και τι είναι ψεύτικο. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει μια κακή χρήση των δεδομένων της ιστορίας και της επιστήμης που έγινε και τη βλέπουμε σήμερα. Η μετάνοια σε επίπεδο ιστορικό ή κοσμολογικό σημαίνει το να δούμε εν Θεό ξανά τι κάναμε με όλα τα δώρα του Θεού. Σε προσωπικό επίπεδο σημαίνει να καταλάβω την ανεπάρκειά μου ενώπιον της αγάπης του Θεού, η οποία με συγκλονίζει και με αναπλάθει και μου δίνει ύπαρξη και ταυτότητα και από το μηδέν μου με κάνει άνθρωπο και με δημιουργεί, με γεννά συνέχεια με τα Άγια Μυστήρια και με μια ταπεινή επίκληση, έτσι. Δεν είναι? Και ταυτόχρονα σε ιστορικό επίπεδο να δούμε ότι πάρα πολλά αυτά τα πράγματα τα οποία είναι όντως δώρα Θεού δεν τα χρησιμοποιήσαμε κατά Θεόν. Και αν δεν τα χρησιμοποιήσεις κατά Θεόν τα πράγματα του κόσμου, αρχίζοντας από το σώμα σου και φτάνοντας στους πυράβλους, θα πάθεις ζημιά. Έτσι, μετάνοια σημαίνει να μπορώ να δω κατά Θεόν αυτά όλα τα οποία είναι δώρα του Θεού ούτως ή άλλως. Να μπορέσω να αγαπήσω κατά Θεόν, να μισήσω κατά Θεόν, μην σας φαίνεται παράξενο, το λένε οι πατέρες γι' αυτό, να χτίσω κατά Θεόν, να σκεφτώ κατά Θεόν, να κάνω επιστήμη κατά Θεόν. Με έναν τρόπο τέτοιο που να ενωθεί δηλαδή το υπαρξιακό γεγονός με το στοιχείο της γνώσης, της ζωής. Να γίνει η σοφία, να έρθει η σοφία ξανά στα πράγματα. Η σοφία του Θεού, έτσι, διότι τα πράγματα είναι εν Θεό, υπάρχουν εν το Θεό, είναι δικά του δημιουργήματα. Έτσι. Και όταν είναι δημιουργήματα του ανθρώπου, είναι πάλι σε συνεργασία με άλλους ανθρώπους και με το Θεό. Και ο πολιτισμός δηλαδή είναι ένα δημιούργημα το οποίο είναι ιερό δημιούργημα. Και η ιστορία είναι ιερό δημιούργημα. Η μετάνοια είναι μια καθολική στάση που θέλει, αν θέλετε, να σχετίζεται με την ευχαριστία. Ευχαριστώ για όσα μου δόθηκαν. Τα προσφέρω πάλι πίσω, όπως κάνουμε στη Θεία Λειτουργία και λέμε τα σα εκ των σών, σύ προσφέρομεν. Κατά πάντα και δια πάντα. Και κάνε εσύ ό,τι θέλεις με αυτά τώρα. Που σημαίνει ότι προσλαμβάνω το δώρο ως δώρο και το επιστρέφω πάλι. Και έτσι γίνεται μια συνεχής διάλογος δωροληψίας αμοιβαίας. Και με τον τρόπο αυτό αγιάζεται ο άνθρωπος. Καταλάβατε. Είναι μια στοιχειώδης υπαρξιακή στάση ή στοιχειώδης ή θεμελιώδης υπαρξιακή στάση μέσα στην Εκκλησία αυτή.
νομίζω. Κατά πάντα και δια πάντα λοιπόν προσφέρομεν και ευχαριστούμε για αυτήν την συζήτηση που είχαμε με αφορμή το τελευταίο σας βιβλίο «Ορθοδοξία και εξυγχρονισμός, Βυζαντινή εξατομοίκευση, κράτος και ιστορία στην προοπτική του ευρωπαϊκού μέλλοντος», που βέβαια εξαντλήσαμε μόνο τις πρώτες σελίδες, τον πρόλογο και το προανάκρουσμα. Τα άλλα 3 κεφάλαια θα τα δούμε εν ευθέτω χρόνο στην πορεία, γιατί είναι κάθε κεφάλαιο ξεχωριστή εκπομπή. Κάθε μέρος του θα μπορούσε να γίνει πραγματικά μια μακρά συζήτηση.